Αγαπημένες μου φίλες, είμαι η Μπέτη Ηλιάδου και σήμερα έχω την χαρά και την τιμή, το EGL και εγώ, να φιλοξενούμε μια αγαπημένη φίλη της κοινότητάς μας, την Μαριάννα Καβρουλάκη. Η Μαριάννα μας έρχεται από την μακρινή για εμάς εδώ Κρήτη, αλλά τόσο αγαπημένη και συγκεκριμένα από τα Χανιά. Έκανε τις σπουδές της στην αρχαιολογία και στην κοινωνιολογία η Μαριάννα, αλλά την κέρδισε η ιστορία της διατροφής. Σήμερα λοιπόν είναι εδώ για να μας παρουσιάσει το μεγάλο της κατόρθωμα. Πώς δηλαδή κατάφερε να κάνει τη διατροφή του παρελθόντος, στην ουσία το ίδιο μας το παρελθόν, να το κάνει βρώσιμο. Να φέρει αυτές τις γέφυρες, τις διατροφικές και να ενώσει το παρελθόν με το σήμερα. Μαριάννα, σε καλημερίζουμε και περιμένουμε μετά από αυτήν την μίνι παρουσίαση να μας πεις εσύ τα πιο πολλά για εσένα και για τις δράσεις που έχεις και κυρίως να ξεκινήσουμε από κάτι που το θεωρώ απορία δική μου αλλά και πολλών φίλων μας φαντάζομαι, το πώς δηλαδή ήταν αυτό που για πρώτη φορά σε όθησε στο να ασχοληθείς με την αρχαία ελληνική γαστρονομία. Πρώτα απ' όλα ευχαριστώ θερμά για το καλωσόρισμα και τη φιλοξενία. Πολύ Σας καλό. χαιρετώ από τα καυτά Χανιά. Έχουμε καύσωνα Ω, όλες αυτές τις μέρες και κυριολεκτικά υποφέρουμε. είναι Ε, πολύ καλό αυτό όμως, πίστεψέ μας. και εύχομαι και κάποια φορά να τα πούμε και εδώ, στην πόλη μου και όχι Βεβαίως, μόνο στο βεβαίως. Λονδίνο. Ναι, ναι. Λοιπόν, τι με όθησε, τι τράβηξε το ενδιαφέρον μου στην Ε, αρχαία γαστρονομία. Ξεκίνησα από τα νομίσματα. τα Με νομίσματα. νομίσματα, ναι. Εξήγησέ το μας αυτό. Μελετούσα μία ομάδα νομισμάτων, πτολεμαϊκών νομισμάτων της Αρσινόης Δεύτερης της Φιλαδέλφου, και η οποία είχε θεοποιηθεί από τον αδερφό της και σύζυγό της, τον Πτολεμαίο Δεύτερο, τον Φιλάδελφο. Λοιπόν, στο πίσω μέρος των νομισμάτων απεικονίζεται το διπλό κέρας της Αμάλθειας, που είναι Μμμ. γεμάτο με φρούτα, με λωτούς, ας πούμε, έτσι, αιγυπτιακά φρούτα, γλυκίσματα αιγυπτιακά, σιτηρά. Δηλαδή υπάρχει ένας συνδυασμός ελληνιστικών και πτολεμαϊκών στοιχείων. Μμμ. Λοιπόν, οι Πτολεμαίοι τα χρησιμοποιούσαν για εσωτερική και εξωτερική κατανάλωση τα νομίσματα, για προπαγάνδα. Μάλιστα. Προπαγάνδα βέβαια προς το λαό, τον Αιγυπτιακό, διότι εμφανίζονται ως φορείς της θεάς Τύχης, που φέρνει ευμάρεια στην Αίγυπτο, και από την άλλη, ειδικά επί της περίοδου της Κλεοπάτρας, επειδή υπήρχε ένα πολύ κλειστό νομισματικό σύστημα, όσοι έμποροι ή ξένοι έρχοντας στην Αίγυπτο ήταν υποχρεωμένοι να ανταλλάξουν τα νομίσματά τους με τα αντίστοιχα πτολεμαϊκά. Μάλιστα. Μόνο πτολεμαϊκά νομίσματα κυκλοφορούσαν. Φεύγοντας όμως, έπαιρναν τα πτολεμαϊκά μαζί τους, έτσι. Α, Έτσι κυκλοφορούσε η πτολεμαϊκή προπαγάνδα και εκτός των συνόρων. στην ουσία δηλαδή Στην... έγινε ένα διεθνές νόμισμα. Ναι, ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Χωρίς να είναι ακριβώς διεθνές. Ναι, Αλλά ναι, είχε γίνει, ναι. ναι. Και λίγο αργότερα συνεργάστηκα με τον Νίκο Φραγκιά στο σενάριο ως σύμβουλος, στο σενάριο μιας ταινίας του, που είχε θέματα γεύματα μοναστηριακά και θεία, και μετά από αυτό δεν υπήρξε επιστροφή. Ήταν Έμεινα μονόδρομος, στο φαγητό. Ναι, ναι. Η ιστορία της διατροφής στην ουσία, Η ιστορία της διατροφής, αλλά στη συνέχεια δηλαδή είμαι πειραματική αρχαιολόγος, έτσι, Ναι, ναι. ασχολούμαι με την ερμηνεία και την πειραματική ανακατασκευή περισσότερο των αρχαίων μαγειρικών μεθόδων και την ερμηνεία των σύνταγων. Πολύ ωραίο. Πολύ πρωτότυπο. Πες μου κάτι. Ναι, υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι και στην Αγγλία. Σοβαρά. Ναι, ναι. Ασχολούνται βέβαια με άλλες περιόδους, αλλά ναι, υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι και Πολύ έχετε και... ενδιαφέρον Ναι, αυτό. βέβαια, βέβαια. Πολύ ενδιαφέρον.
Πες μου κάτι, όλο αυτό, η ενασχόληση δηλαδή με το φαγητό της αρχαίας Ελλάδας, των αρχαίων ιστορικών χρόνων, ε, Μμμ. είναι στην ουσία κάτι σαν μια, θα μπορούσες να το δεις, σαν μια πύλη εισόδου στην κοσμοθεωρία των αρχαίων Ελλήνων. Ένας τρόπος δηλαδή να πάρει στοιχεία από τις κοινωνικές πτυχές, από τη ζωή, πώς ήταν δομημένη η κοινωνία τους και να έχεις μια γνώση στην ουσία της κοινωνικής ζωής της εποχής. Και όχι μόνο, έτσι, γιατί όντως είναι μια πύλη. Το φαγητό είναι μια πύλη στην καθημερινότητα, αλλά και στις πεποιθήσεις, στην πίστη. Τα στερεότυπα, έτσι. Τα στερεότυπα Μάλιστα. παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, τα οποία τα βλέπουμε στο φαγητό. Ποιοι θεωρούνταν βάρβαροι, ας πούμε. Ο Αρχέστρατος, ο οποίος θεωρείται ο πρώτος γκουρμέ της αρχαιότητας. Άκου. Ναι. Ο Αρχέστρατος, ο πρώτος γκουρμέ. Ναι, ναι, ο πατέρας της γαστρονομίας, Έλληνας, που γεννήθηκε και έζησε στην Σικελία και εντόπιζε όλα τα τρόφιμα, την καλύτερη ποιότητα κάθε τροφίμου και τον ιδανικό τόπο προέλευσής του. Για τους Αθηναίους ήταν ηθικά αμφισβητήσιμος, διότι ήταν συνδεδεμένος με την υπερβολή, την λεμαργία, και οπότε δεν ήταν πολιτισμένος, δεν τον θεωρούσαν πολιτισμένο, επειδή Μάλιστα. διακρινόταν για αυτή την αγάπη, για την πολυτέλεια και το καλό και πολύ φαγητό. Ναι. Και μάλιστα ήταν στο ίδιο επίπεδο ή και χειρότερα, ίσως, από τους συμπατριώτες του και ακόμα και από τους Πέρσες, διότι βέβαια η Οι Δύση και η Πέρσες Ανατολή ήταν πολύ τριφυλοί. πάντοτε. Ναι, ναι, ναι. Είχαν αιμονή με το φαγητό. Για τους Αθηναίους, ας πούμε, ο Βορράς, η Μακεδονία και η Θράκη ήταν επίσης ταυτισμένες, και η Θεσσαλία, με την διαφθορά εξαιτίας της υπερβολικής κατανάλωσης κρέατος και της επιδεικτικής πολυτέλειας. Ναι, ήταν αφημένοι στις Δηλαδή, διασκεδάσεις. η Αθήνα της εποχής ακολουθούσε πιο λιτές διατροφικές ρότες, θα λέγαμε. Η Αθήνα, ας πούμε, του 5ου αιώνα ήταν φοβερά συντηρητική, έτσι, όσον αφορά. Υποτίθεται ότι ήταν ψαροφάγοι οι Αθηναίοι, κάτι όμως το οποίο δεν ισχύει, γιατί το ψάρι Ναι, ήταν αυτό θα ακριβό, ήθελα να αυτό το είναι ρωτήσω, ένας, για να ναι. πω την αλήθεια. Ποιες ήταν οι διατροφικές Μμ. συνήθειες, δηλαδή στην ουσία. Θα ήθελα να ξέρω αν ήταν υγιεινή η διατροφή τους. Ακολουθούσε, γιατί σήμερα Εξαρτάται. μεμφόμαστε ο ένας τον άλλον, για ποιον λόγο, ας πούμε, δεν ακολουθούμε υγιείς διατροφικές Μμ, μμ, συνήθειες ή γιατί μμ. υπάρχει η παχυσαρκία. Πώς ήταν οι διατροφικές συνήθειες της εποχής, ακολουθούσαν υγιεινές διατροφικές συνήθειες? Εξαρτάται από την περιοχή, την κοινωνική θέση. Έτσι, η κοινωνική θέση παίζει Μάλιστα. πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Σωστά. Ας πούμε, οι φτωχοί, οι αγρότες ακολουθούσαν μια πολύ καλή διατροφή, βασισμένη σε δημητριακά, σε όσπρια, σε ελαιόλαδο, όπου υπήρχε παραγωγή ελαιόλαδου. Μ. Αλλά οι φτωχοί των πόλεων, αναγκαστικά υγιεινή διατροφή, αλλά και πάλι περιορισμένη. Η φτωχή των πόλεων ήταν πολύ πιο φτωχή από τους φτωχούς Υπαίθρου. των αγροτικών περιοχών, σαφώς, Σωστά. βέβαια. Οι πλούσιοι τώρα, οι πλούσιοι ακολουθούσαν μια αρκετά καλή διατροφή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Στα ελληνιστικά χρόνια αλλάζουν πάρα πολλά Τα πράγματα. ελληνιστικά. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Εξελίσσονται δηλαδή χειρότερα προς το χειρότερο ή προς το καλύτερο? Έχουμε να κάνουμε με την επίδειξη, με ακραία Α, επίδειξη στα ελληνιστικά μάλιστα. χρόνια. Ναι. Πώς το Όπου καταλαβαίνουμε αυτό, Μαριάννα? κοίτα, υπάρχουν περιγραφές συνταγών που Μμ. τις χρωστάμε στον Αθήναιο, Έλληνα από την Αύκρατη της Αιγύπτου, ο οποίος έζησε στα ρωμαϊκά χρόνια και έκανε ένα συμπίλημα των αρχαίων μαγειρικών και ρωμαϊκών, αρχαιοελληνικών και ρωμαϊκών μαγειρικών και αρτοποιητικών γνώσεων. Οπότε μπορούμε να καταλάβουμε πόσο διαφοροποιείται η κουζίνα στα ελληνιστικά χρόνια. Μην Μάλιστα. ξεχνάμε ότι είναι τεράστιος ο πλούτος που μπαίνει μετά τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου, έτσι, στην Ελλάδα. Τεράστιος πλούτος, διαφορετικά τρόφιμα Μμ. έρχονται.
τα οποία βέβαια είναι στα χέρια των ανώτερων τάξεων, Ναι. και καινούριες συνήθειες. Οι Πέρσες επηρεάζουν, ο περσικός τρόπος ζωής επηρεάζει πάρα πολύ τους πλούσιους των ελληνιστικών χρόνων. Μια Τον τελείωτη. υιοθετούν δηλαδή τον τρόπο ζωής αυτόν. Βέβαια, ναι, ναι, ναι. Τον υιοθετούν και μάλιστα μετά με τη σειρά τους επηρεάζουν τους Ρωμαίους αργότερα. Α, οι οποίοι ήταν επίσης πολύ λιτοί, αν θυμάμαι, γιατί στην ουσία Έτσι ήταν ξεκίνησαν όλοι. παραστώτες. Ναι. Ναι, έτσι Στην ξεκίνησαν πορεία όλοι. όμως ακολουθούν και αυτοί μια Βέβαια, διαφορετική βέβαια, διατροφική πορεία βέβαια. και φτάνουμε και στα λουκούλια γεύματα προφανώς. Ναι, ναι, ναι. Τα οποία ξεκίνησαν, ναι, από τα ελληνιστικά χρόνια. Από τα Κοιτάξτε, υπάρχει όμως, ελληνιστικά. ναι, ναι. Υπάρχει όμως μια μεγάλη διαφορά, έτσι. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτή η τρελή σπαλτάλη τροφίμων που υπάρχει σήμερα. Μάλιστα. Σε, στο τραπέζι ενός πλούσιου των ελληνιστικών χρόνων του 3ου αιώνα π.Χ. Σε ένα συμπόσιο, έτσι, γιατί το Ναι, συμπόσιο στα ελληνιστικά χρόνια αλλάζει επειδή το βάρος δίνεται στο φαγητό και όχι στο κρασί, όπως μάλιστα. στα κλασικά χρόνια. Ναι, το βάρος γίνεται ένα τρελό πάρτι, ας πούμε, στο συμπόσιο των ελληνιστικών χρόνων. Εκεί υπάρχουν πάρα πολλά φαγητά, τα οποία όμως δεν πετιούνται. Α, Δίνονται τα υπολείμματα δίδονται στο υπηρετικό προσωπικό, στους δούλους, στους σκλάβους, στους παράσιτους που περιμένουν απ' μάλιστα. έξω να πάρουν την μερίδα τους, έτσι. Ναι, Τρώνε οι φτωχοί. Δεν μάλιστα. υπάρχει αυτή η σπατάλη. Βέβαια υπάρχει μια τρομερή επίδειξη. Γιατί αν δεν επιδεικνύεις τον πλούτο σου, τι πλούσιος είσαι. Σωστά. Ακολούθησαν λοιπόν αυτήν την αντίληψη Ναι, ναι, ναι. της υλικής επίδειξης, της Βέβαια. επίδειξης πλούτου, όπως είπες. Μάλιστα. Βέβαια, βέβαια. Και το βλέπουμε ακόμα και στα σκεύη, έτσι. Δηλαδή Και αυτά στα τα σκεύη. χρυσά σκεύη, χρυσά ή ασημένια σκεύη. Δηλαδή από Ναι. τον πυλό περνάμε στο χρυσό πια. Ναι, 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 ναι. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι ακόμη, Μαριάννα. Όταν μιλάμε για την αρχαία ελληνική, ελληνιστική κουζίνα, γαστρονομία, πόσο επίκαιρη είναι αυτή η γαστρονομία? Δηλαδή, αν λέγαμε ότι υπάρχει ένα κάδρο γαστρονομικό, Μμμ. παγκόσμιο, μια παγκόσμια γαστρονομία, σε αυτό το κάδρο θα μπορούσε να μπει και η αρχαία ελληνική γαστρονομία, η αρχαία ελληνική κουζίνα? Ναι, κυρίως των ελληνιστικών χρόνων, έτσι, γιατί υπάρχουν διαφορές από περίοδο σε περίοδο. Ε, Σωστά. και των Βυζαντινών, σύμφωνα Και με τις των πληροφορίες, Βυζαντινών. ναι, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε όμως από τους γιατρούς και τους διαιτολόγους των Βυζαντινών χρόνων, γιατί δεν υπάρχουν αναφορές, είναι αμαρτία να συζητά κανείς για το φαγητό στη Βυζαντινή Χριστιανική Αυτοκρατορία. Η Γιατί απόλαυση είναι ήταν αμαρτία. δηλαδή κάτι το οποίο είχε να κάνει Είναι ταμπού, ναι, ταμπού. Ναι, ναι. βέβαια, Ήταν ναι. ταμπού. Παρ' όλα αυτά όμως απολάμβαναν το Βέβαια. φαγητό τους Και και το την... βλέπουμε, ναι, ακριβώς, και το βλέπουμε και στα πατερικά κείμενα, αλλά κυρίως στα κείμενα των διαιτολόγων. Τι θεωρείται απαγορευμένο, ας πούμε, τι κάνει κακό στο στομάχι? Το παγόνι πρέπει να σιτέψει σε κρασί, σε κόκκινο κρασί, για να μπορέσει να γίνει εύπεπτο. Μάλιστα. Οπότε ανιχνεύουμε έτσι αρκετά πράγματα Αντλείται μέσω των πηγές κειμένων. γνώσης μέσα από είτε πατερικά Βέβαια. κείμενα της Ναι, εποχής, ναι. Ακόμα και είτε... πλαγίως, Ναι, σωστά. Ναι, με μία δεύτερη ανάγνωση, διαβάζοντας κάτω από τις γραμμές, ας πούμε, και κυρίως και αντλούμε γνώσεις και τις προγενέστερες περιόδους, έτσι, διότι οι Βυζαντινοί έχουν υιοθετήσει πάρα πολλά πράγματα από την αρχαιότητα, και από τα ρωμαϊκά χρόνια και από την αρχαιότητα. Ναι, στην ουσία αυτό μου θυμίζει, για να πω την αλήθεια, την ελληνική γλώσσα, που λέμε ότι η ελληνική γλώσσα έχει κάτι το ενιαίο. Μμμ. Δηλαδή, ξεκινάει από τα χρόνια τα προϊστορικά, προχωράμε στα χρόνια τα κλασικά και συνεχίζει και Συνεχίζουμε. έχει Ναι. φτάσει μέχρι το σήμερα να έχει μια ομοιογένεια, μια ομοιομορφία σαν γλώσσα. Κάτι Βέβαια, αντίστοιχο είναι και η διατροφή, θα λέγαμε. όχι ακριβώς, γιατί εκεί έχουμε αρκετές επιρροές. Μην Μάλιστα. ξεχνάμε το εμπόριο παίζει τεράστιο ρόλο, Μεγάλος έτσι, σε όλα παράγοντας αυτά. αυτό. Βέβαια, Ναι. ναι, το Ανταλλαγή εμπόριο. στην ουσία Φυσικά, βέβαια. συνηθιών.
μάλιστα. Οι κλιματικές κρίσεις επίσης. Υπήρχαν κλιματικές Ναι, κρίσεις. βέβαια. Βέβαια, Όπως για εμφανίζονται παράδειγμα, συχνά. πες μας, δηλαδή μια ξηρασία για παράδειγμα. Μία παρατεταμένη ξηρασία μπορεί να Μάλιστα, αλλάξει άρδιν. Οι άνθρωποι στρέφονται με τρόφιμα τα οποία είναι πρόσφαρα σε αυτούς, σε αυτή την μάλιστα. Δηλαδή συγκεκριμένη εναλλακτικές περίοδο. λύσεις στην ουσία Ψάχνουν εναλλακτικές λύσεις, οι μάλιστα, οποίες που παραμένουν όμως στις ανάγκασαν. κουζίνες. Μμμ. Μάλιστα. Ε, Βέβαια. Πες μου κάτι τώρα, ότι λες ότι στην ουσία εσύ εντοπίζεις μέσα από κείμενα αρχαίες συνταγές ή αρχαίες συνθέσεις, ας το πούμε κάπως Μμμ. έτσι, και διατροφικές συνθέσεις. Και προσπαθείς και τις αναπαράγεις αυτές τις συνταγές. Έχεις Εντοπίζω φτάσει δηλαδή στο περιγραφές. επίπεδο να μπορείς να αναπαράγεις μία αρχαία συνταγή. Ναι, εντοπίζω τις περιγραφές, έτσι, Μάλιστα. που μας παραδίδονται στα κείμενα. Ναι. Μετά χρησιμοποιώ αρχαιολογικά δεδομένα, όταν εξετάζω μια συγκεκριμένη περιοχή, για να εντοπίσω τα είδη των σπόρων ή των δημητριακών που έχουν εντοπιστεί από τους αρχαιοβοτανολόγους. Ναι. Διαβάζω πάρα πολύ τις πηγές, αλλά πρέπει να υπάρχει αυτός ο συνδυασμός με τα αρχαιολογικά δεδομένα. Και μετά προσπαθώ να ερμηνεύσω τη συνταγή, χρησιμοποιώντας σκεύη τα οποία είναι αντίγραφα της συγκεκριμένης περίοδου, ίδια καύση, παρόμοια καύση μήλη. Μάλιστα. Βέβαια, Και πάλι γιατί και όμως, αυτό επηρεάζει το αποτέλεσμα. βέβαια, παρόλα αυτά, τα αποτελέσματα δεν ξέρουμε αν είναι ακριβή, έτσι. Εντάξει, ναι. Πάντως, με βάση τα δεδομένα, τα οποία είναι πραγματικά, ε, Ναι, φτάνει σε ένα αποτέλεσμα που το πιο είναι πιθανό αρκετά είναι να καλό. πλησιάζει, να προσεγγίζει Πλησιάζει. την Ακριβώς. βασική, την αρχική συνταγή. Βέβαια. Ναι, ναι. Από όλες αυτές τις συνταγές, υπάρχει κάποια που να είναι η αγαπημένη σου, να μας την περιγράψεις κιόλας? Ε, Προσωπικά με εντρικάρουν οι συνταγές των φτωχών. Παρόλο που υπάρχουν, Αλήθεια. ναι, υπάρχουν μεγαλειώδεις περιγραφές πλούσιων δείπνων και περιγραφές πώς μπορεί να κάνει κάποιος μια πολύ συνδετή συνταγή, ειδικά όσον αφορά τα κρέατα. Οι συνταγές των φτωχών με εντρικάρουν πάρα πολύ, γιατί εκεί προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε και τα συναισθήματα των ανθρώπων. Τι ένιωθαν, πώς μπορούσαν να κάνουν ένα φαγητό πιο ευχάριστο, με τα στοιχειώδη μέσα που Με τα βασικά διέθεταν, υλικά. έτσι, βέβαια. Ας πούμε οι φακές που μαγειρεύονταν με το κόλιανδρο και το πράσο, πώς τις μαγείρευαν, ήταν ιδαρείς, ήταν πηχτές, πώς τους άρεσε, τι τους άρεσε να συνοδεύουν μαζί τους. Οπότε Ναι, τα είναι φαγητά των αυτή η φτωχών με συγκινούν. κατηγορία των, Με συγκινούν πάρα πολύ, των ναι, βέβαια. συνταγών. Βέβαια. Έχεις Και κάποια επίσης, που να είναι η πιο έτσι, κάτι που το κάνεις και εσύ στο σπίτι σου, για παράδειγμα? αυτές τις φακές που μαγειρεύονται Μάλιστα. με το φρέσκο κόλιανδρο και το πράσο. Ε, και πρέπει να επισημάνω εδώ ότι το φρέσκο κόλιανδρο ήταν πάρα πολύ αγαπητό στις κουζίνες της Ελλάδας μέχρι τον 19ο αιώνα, και μετά Μάλιστα. ξεχάστηκε. Ναι, Μάλιστα. πλέον, ναι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Έχεις κάποια δυσκολία στην ανέβρεση υλικών, πρώτων υλών, δηλαδή υπάρχουν πρώτες ύλες οι οποίες στην πορεία αυτών των ετών έχουν εξαφανιστεί, δεν έχουν Μμμ. εκλείψει? Βέβαια, βέβαια. Υπάρχουν. Ναι, ναι. Ας πούμε τα βότανα και τα χορταρικά, Μμμ. πολλά από αυτά έχουν εξακριωθεί, αλλά έχουν εξημερωθεί, αλλά έχουν χαθεί. Ας πούμε το σύλφιο, που ήταν το πιο σημαντικό καρύκευμα της αρχαιότητας, δεν υπάρχει πλέον. Υποτίθεται ότι Σύλφιο. σύλφι. Αντικαταστάθηκε από κάτι άλλο Ασαφετίδα, παρόμοιο. από την ασαφετίδα, ναι. Δηλαδή, ο Μέγας Αλέξανδρος έφερε την ασαφετίδα με Και τις υποχώρησε το αρχικό, το οποίο προφανώς προτιμούσε εξαφανίστηκε. στην περιοχή την Εξαφανίστηκε. Ελλαδική. Εξαφανίστηκε. Εξαφανίστηκε. Φύτρωνε μόνο στην Κυρηναϊκή, την σημερινή Λιβύη, Λιβύη, ε, μάλιστα. και εκτός το ότι ήταν πάρα πολύ ακριβό, το χρησιμοποιούσαν όχι μόνο ως καρύκευμα, αλλά και ως αντιεκτρωτικό.
Αντιεκτρωτικό. Είναι Ναι, γνωστή το ότι τα βότανα μας, είναι πολύ γνωστό ότι τα βότανα έχουν και θεραπευτικές ή αματικές ε, ικανότητες. βέβαια. Και επίσης το λάτρευαν οι κατσίκες. Μάλιστα. Οπότε δεν είχε ελπίδα σωτηρίας. Στα Δεν ρωμαϊκά μπορούσε χρόνια να εξαφανίστηκε. επιβιώσει. Ναι, ναι. Φαντάζομαι ότι ήταν τόσο σημαντικό για το εμπόριο της Κυρηναϊκής που απεικονιζόταν στα νομίσματα, στο πίσω μέρος των νομισμάτων. Απίστευτο αυτό. Ναι, ναι, ναι. Απίστευτο. Τέτοια αξία ή και σημασία έβαλαν Βέβαια, σε αυτό. τεράστιο πλούτο έφερε. Μαριάννα, πες μου, έχεις γράψει και ένα βιβλίο πάνω στο οποίο αποτυπώνεις αυτές τις γνώσεις σου γύρω από την ιστορία της διατροφής, από τις συνταγές. Αλλά το βιβλίο αυτό έχει εξαντληθεί στην ουσία και είσαι σε μια Ναι. διαδικασία, από ό,τι ξέρω, επανέκδοσης του και μάλιστα πιο βελτιωμένης έκδοσης. Πες μας λίγο για τον τίτλο του Ακριβώς. βιβλίου. Ναι, είναι η γλώσσα της γεύσης. Πρόκειται για ένα λεξικό το οποίο είχε εκδοθεί από την Άσπρη Μέρα, τον εκδοτικό οίκο Άσπρη Μέρα. Ναι, Και αφορά, ναι, είναι ένα λεξικό. Αφορά, αναφέρεται σε φαγητά, σε συνταγές, σε συμπεριφορές στο τραπέζι. Ε, Αντιμετώπιζε τη λέξη ως σημαίνον και σημενόμενο, έτσι, από τη στιγμή που μάλιστα. είχε σχέση με το φαγητό. Έλειπαν αρκετά λίμματα, τα οποία ελπίζω σύντομα να τα συμπληρώσω για να δημιουργηθεί μια πιο Να προχωρήσει στην ολοκληρωμένη. βελτιωμένη αυτή Ναι, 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 επανέκδοσή του. ακριβώς. Ναι, ναι. Οπότε είναι ένα σχέδιο αυτό που είναι άμεσο κατά κάποιον τρόπο. Βέβαια, και η ολοκλήρωση η διόρθωση ενός άλλου βιβλίου που ετοιμάζω, που αφορά την Α, περιπέτεια της διατροφής στην Ελλάδα. Ε, και είναι πιο αυτό ιστορικό αυτό το βιβλίο ιστορικό και ανθρωπολογικό. και ανθρωπολογικό. Ναι, ναι. Ναι, αλλά είναι Και προσιτό όμως στο πλατή κοινό, δεν είναι ένα είναι πολύ εύληπτο σαν εξειδικευμένο επιστημονικό, περιεχόμενο. ναι, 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 Μάλιστα. σύγγραμμα, Δεν είναι ναι, επιστημονικό όπως είπαμε. ακριβώς. Είναι επιστημονικό, αλλά Ναι, κατανοητό. ακριβώς, ναι. Ναι, ναι. Είναι και κάτι ακόμη το οποίο, κοιτάζοντας το μέλλον, ε, σκέφτεσαι ότι είναι το επόμενο βήμα, θα προχωρήσεις σε αυτό. Ναι, είναι μια σειρά άρθρων που πρέπει να τελειώσω, που αφορούν την πειραματική αρχαιολογία. Ασχολούμαι πάρα πολύ με τους φούρνους, με τους αρχαίους φούρνους και πρέπει να κάνω και τις κατασκευές. Ναι. Δηλαδή, εξήγησέ το μας αυτό, γιατί ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Ναι, μπορούμε να μελετήσουμε τη γεύση ενός φαγητού, τη μελετούμε με διάφορους τρόπους, Ναι, όπως και τους χρόνους, τη διαδικασία, τον ανθρώπινο κόπο, έτσι, τον μόχθο των γυναικών σωστά. επίσης. Ναι. Οπότε ασχολούμαι με τους φούρνους. Θέλω να κατασκευάσω μία σειρά από φούρνους από τα προϊστορικά μέχρι και τα ιστορικά χρόνια, 3 φούρνους στην πραγματικότητα. Σε τρεις Με διαφορετικές λάσπη περιόδους ο περιόδους. Ναι, καθένας, ναι, ναι. μάλιστα. Ναι. Οι οποίοι διαφέρουν. Ο καθένας από αυτούς διαφέρει πάρα πολύ. Και να μαγειρευτεί παρόμοιο φαγητό για να μπορέσω να δω και τις διαφορές στη γεύση που Το μπορούσε ίδιο να φαγητό, η ίδια έχουμε. ας πούμε συνταγή, μαγειρεμένη σε ένα Ακριβώς. διαφορετικό φούρνο, Ναι, ναι, ναι. το Ναι, αποτέλεσμα ναι. που θα αποδώσει. Ναι, ναι, ακριβώς. Αλλά κυρίως με ενδιαφέρει ο μόχθος, πώς σχετίζεται η κατασκευή και το μαγείρεμα σε ένα τέτοιο φούρνο σε σχέση με τον ανθρώπινο μόχθο. Επίσης δεν μπορώ να πω πολλά πράγματα γι' αυτό. Συμμετέχω σε ένα project για το οποίο θα μάθετε το φθινόπωρο Ωραία. κάποια πράγματα, μια που θα κοινοποιηθεί ένα μέρος του. Ε, και Περίπου να μας πεις έτσι τι αφορά αυτό το project. την αρχαιότητα. Είναι μια ολιστική προσέγγιση της αρχαιότητας. Ολιστική προσέγγιση της Ναι, αρχαιότητας γενικά ή πάλι σε συνάρτηση με τη διατροφή. δεν μπορώ να πω. Δεν μπορείς να πεις, όπου δεν μπορούμε να Είναι εκμεύσεις με έκπληξη. πληροφορίες. Περιμένουμε αυτή την έκπληξη. Όμως έχεις κάνει και κάτι πολύ πρωτοποριακό στο Λονδίνο. Έχεις έρθει εδώ και τι έχεις κάνει, πες λίγο και αυτό στις φίλες μας. Βέβαια. Λοιπόν, στο Ελληνικό Κέντρο Το Hellenic Center. έλαβε χώρο μια ομιλία και ένα δείπνο, το οποίο είχε σαν θέμα το φαγητό των πλούσιων και των φτωχών της ελληνιστικής Αθήνας.
Συμμετείχαν 50 άτομα. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο δείπνο, το οποίο πέτυχε εξαιρετικά και εξαιτίας της τεράστιας βοήθειας που είχα από την διευθύντρια του κέντρου, την Άγια τη Γιακουμάκη, αλλά και όλους τους ανθρώπους του κέντρου. Ήταν συναρπαστική όλη αυτή η ένωση, η ενοποίηση τόσο πολλών διαφορετικών ανθρώπων, ειδικά την μέρα που έγινε το δείπνο. Σκέφτεσαι να Ευελ... επαναλάβεις κάτι αντίστοιχο, να έρθεις Το δηλαδή στο συζητάμε. Λονδίνο και να μας κάνεις κοινωνούς αυτής όλης της γνώσης και της δράσης που αναπτύσσεις. Ναι, Και των το γεύσεων συζητάμε. βέβαια. Ναι, ναι. Το συζητάμε, αλλά θα έχει επικέντρο μία διαφορετική περίοδο. Μάλιστα. Μαριάννα, είμαστε τόσο ενθουσιασμένες από όλο αυτόν τον πλούτο των γνώσεων και από όλη αυτήν την δυναμική που έχεις και προσπαθείς να μας φέρεις πιο κοντά σε αυτό που λέμε, στις ρίζες μας. Είναι η διατροφή ένας τρόπος να φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά στο παρελθόν τους και να βλέπουν στην ουσία τον αντικατοπτρισμό τους, γιατί το παρελθόν μας είναι η εικόνα και του μέλλοντος πολλές φορές. Ναι, Οπότε βέβαια. είναι τόσο σημαντικό αυτό το έργο που κάνεις και τόσο σπουδαίο που πραγματικά θα χαρούμε πάρα πολύ αν έχουμε τη δυνατότητα να το επικοινωνήσεις με όλες εμάς τις φίλες μας εδώ στο Λονδίνο την επόμενη φορά που θα έρθεις. Θα χαρώ πάρα πολύ, γιατί πάνω απ' όλα το φαγητό έχει να κάνει με την κατανόηση της συναρπαστικής φύσης του ανθρώπου, που μπορεί να είναι ό,τι χειρότερο και ό,τι καλύτερο, Σωστά. αλλά ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς σε Ειλικρινά ευχαριστούμε, ευχαριστώ. Μαριάννα. Εμείς σε ευχαριστούμε. Να έχεις μια υπέροχη μέρα. Και εσύ το ίδιο, και εσύ. Σε Και εσύ. ευχαριστώ. Γεια Και σου. εγώ ευχαριστώ. Γεια, γεια.